Δεν υπάρχει περίπτωση. Τότε δεν θα ζήσεις. Ούτε εσύ ούτε εγώ. Αυτός είναι στους στάβλους με τη μητέρα μου και κρατάει όπλο. Μαρίνα μου, σε παρακαλώ πολύ, σταμάτα να κλαις και πες μου τι έγινε, δεν καταλαβαίνω. Ο Πάτρογκλος είναι στους στάβλους με τη μητέρα μου και κρατάει όπλο. Προσπάθησα να τον αρπάξω και η μητέρα μου μόριαζε να φύγω. Ήταν πολύ τρομαγμένη. Νεκτάρη, φύγαμε. Όχι, δεν πάτε πουθενά, πάρτε την αστυνομία. Έχει δίκιο, Μελίνα. Κάντε κάτι. Θα σκοτώσει τη μάνα μου. Λοιπόν, κλειδώσε τις πόρτες και μην ανοίξετε σε κανένα. Μ' αγαπάς, Δήμητρα, το ξέρω ότι μ' αγαπάς. Ναι. Σ' αγαπάω. Αλλά με τρομάζεις και δεν θέλω. Δεν μπορώ να είμαι μαζί σου. Είχες κάνει πολλά, πάρα πολλά. Τι να πρωτοθυμηθώ την απαγωγή της Μελίνας. Της αγάπης. Αυτή την κοπέλα που πρόσεχε τα παιδιά του στη Δανάη, εσύ τη σκότωσες. Μη μου πεις όχι, σε ξέρω. Σε έχω μάθει, Πάτροκλε, με το χειρότερο τρόπο. Μέχρι και τα λεφτά μου άρπαξες για να κάνεις τοκογλυφίες. Είσαι επικίνδυνος. Παράτα με. Μη με πλησιάσεις ποτέ ξανά. Δήμητρα! Άκουσέ με! Αγάπη μου, δεν γίνεται να ζήσουμε χωρίς να είμαστε δύο. Όταν ήρθα στην Κύπρο για να γνωρίσω το δίδυμο αδερφό μου, ήμουνα χαμένος, μπερδεμένος. Δεν ήξερα αν έψαχνα μια οικογένεια ή ένα άλαφι για τη δυστυχία μου μέχρι τότε. Και ξαφνικά είδα εσένα. Τη γυναίκα του αδερφού μου. Και αυτό που ξύπνησε μέσα μου ήταν άγριο και τρυφερό και επικίνδυνο και όμορφο. Ξέρω ότι μόνο εσένα έψαχνα σε όλη μου τη ζωή. Αλλά δεν μπορούσα να σε έχω γιατί ανήκεις αλλού. Ανήκεις στον άντρα σου, στα παιδιά σου. Και τότε κάτι άλλαξε μέσα μου. Ήθελα να γίνω καλύτερος για να σε κερδίσω. Αλλά οι ενοχές με έκαναν πάντα χειρότερο. Μπορούσα να σκοτώσω για να σε έχω. Αλλά και να σκοτώσω γιατί δεν σε είχα. Ήταν πάντα το καλό που μπερδευότανε με το κακό. Και όσο πιο πολύ σε ήθελα, τόσο περισσότερο βυθιζόμουν στο σκοτάδι. Τελείωσαν όμως όλα αυτά. Δήμητρα, μπορούμε να σηκωθούμε να φύγουμε. Επιτέλους. Μαζί, κάπου που δεν μας ξέρει κανένας. Και εκεί θα γίνω όπως με θέλεις εσύ, αγάπη μου.
Θα ζήσουμε μαζί. Θα πεθάνουμε μαζί. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Πάμε να φύγουμε. Πάμε να φύγουμε. Άσε με. Άσε με. Εμείς οι δύο τελειώσαμε. Δήμητρα! Δήμητρα, γυρίσε και κοίταξε με για τελευταία φορά. Πυροβολισμοί ήταν αυτοί. Τρέχα. Το μόνο που ήθελα είναι να μ' αγαπάς. Αγάπη μου. Αγάπη μου.